Οι μέρες μας έχουν ένα χαρακτηριστικό. Θέλουμε χρήματα χωρίς να δουλέψουμε. Πτυχία χωρίς να διαβάσουμε. Άνεση χωρίς να κουνηθούμε. Αγιότητα χωρίς να ασκηθούμε. Δεν γίνεται. Θέλουμε να τα έχουμε όλα στο χέρι. Η πνευματική ζωή δεν είναι τηλεόραση να κρατάς το τηλεκοντρόλ, να κάθεσαι στον καναπέ και να αλλάζεις τα κανάλια και να αυξομειώνεις την ένταση της φωνής. Η πνευματική ζωή θέλει κόπο, εσωτερικό και εξωτερικό. Πώς θα τον συναντήσεις τον Χριστό, πώς θα σταθείς μπροστά στον εσταυρωμένο, στο θυσιασμένο Χριστό? Εμείς δεν θυσιάζουμε τίποτε. Δεν ρίχνουμε ούτε μια σταγόνα του εγωισμού μας. Αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Γι' αυτό μένουμε πάντοτε σταθεροί και ο Χριστός άγνωστος. Ξέρετε πως έρχεται η θλίψη. Η θλίψη είναι ένα μαύρο σεντόνι που έρχεται και σκεπάζει την ψυχή. Δεν θέλει δύναμη η θλίψη για να φύγει. Θέλει τρόπο. Δεν έχει δύναμη, αλλά όταν μας κουκουλώνει αυτό το μαύρο σεντόνι, νομίζουμε ότι έχουν χαθεί τα πάντα. Και η θλίψη γίνεται κατάθλιψη και η κατάθλιψη γίνεται απόγνωση και έρχεται ο Ιερός Χρυσόστομος να σου πει «Χαλεπότερον του αμαρτάνειν το απελπίζειν». Καλύτερα να αμαρτήσεις, γιατί με τη μετάνοια θα σωθείς, παρά να απελπιστείς, γιατί εκεί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είχαν λοιπόν